Καλημέρα σας λοιπόν. Χαίρετε. Ωραία. Σήμερα θα μιλήσουμε για κινηματογράφο. Θα μιλήσουμε για μια αντίληψη καινούρια. Δηλαδή για το πώς βλέπουμε τον κόσμο και πώς πραγματικά είναι. Πολλοί στοχαστές έχουν συνειδητοποιήσει και έχουν αποκαλύψει ότι ο τρόπος που βιώνουμε την πραγματικότητα είναι τελείως διαφορετικός. Γιατί αυτό που βιώνουμε ως πραγματικό είναι εικόνες που παράγουμε μέσα στο νου μας και τις βιώνουμε σαν αληθινές. Αυτή τη θέση την έχουν διατυπώσει όχι μόνο οι Έλληνες στοχαστές, η ελληνική φιλοσοφία και πολλοί άλλοι μαζί, αλλά και πιο σύγχρονοι στοχαστές, όπως ο πολύ σημαντικός Νίκος Καζαντζάκης. Να δούμε. Πιστεύω σε έναν κόσμο που δεν υπάρχει. Μα πιστεύοντάς τον δημιουργώ. Ανύπαρκτο λέμε ό,τι δεν επιθυμήσαμε αρκετά. Από όλες τις πλάνες διαλέγουμε μία. Αυτή που μας ταιριάζει περισσότερο και την ανακηρύσσουμε αλήθεια. Ο κόσμος είναι δημιούργημα δικό μου. Όλα είναι ένα όνειρο πλάνο. Άρα δηλαδή εμείς φτιάχνουμε τον κόσμο μέσα από τα πιστεύω μας. Μέσα από τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε την πραγματικότητα. Τα μαθήματα θαυμάτων αυτό ακριβώς μας λένε. Στο 15ο μάθημα λοιπόν μας αποκαλύπτουν οι σκέψεις είναι εικόνες που έχω φτιάξει. Ο λόγος που δεν αναγνωρίζεις τις σκέψεις που νομίζεις ότι σκέφτεσαι σαν ένα τίποτα είναι ότι εμφανίζονται σαν εικόνες. Νομίζεις ότι τις σκέφτεσαι και έτσι νομίζεις ότι τις βλέπεις. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο η όρασή σου φτιάχτηκε. Αυτή είναι η λειτουργία που έχεις δώσει στα σωματικά σου μάτια. Δεν είναι όραση, είναι εικονοποίηση. Παίρνει τη θέση της όρασης, αντικαθιστώντας την αληθινή όραση με ψευδαισθήσεις. Άρα λοιπόν, μας εξηγούν, μας αποκαλύπτουν μάλλον τα θαυμάτων, πως η αντίληψη που έχουμε για την πραγματικότητα είναι κατασκευασμένη μέσα στο νου μας. Με ποιο τρόπο, πώς την αντιλαμβανόμαστε, σαν εικόνες. Σαν εικόνες. Και δείτε μια διαφορά. Θυμηθείτε το περσινό καλοκαίρι. Φέρτε μια σκηνή από το περσινό καλοκαίρι στο νου σας. Δεν φέρατε μια εικόνα? Φέρτε στο νου σας ένα αγαπημένο πρόσωπο. Κάποιο πρόσωπο κοντινό σας. Δεν φέρατε μια εικόνα στο νου σας? Ποια διαφορά έχει αυτή η εικόνα από το να ήταν εδώ τώρα αυτό το πρόσωπο ή να ήταν εδώ τώρα το περσινό καλοκαίρι? Είναι απλώς λίγο πιο αχνή και πιο θολή. Δεν έχει τόσο πολλές λεπτομέρειες, αλλά με εικόνες δουλεύουμε σε κάθε περίπτωση. Δεν έχει τη ζωντάνια του παρόντος, σαφέστατα, αλλά συνέχεια στο νου μου σκέφτομαι και το μετά τι θα κάνω, το σκέφτομαι με εικόνα. Δεν είναι μόνο οι λέξεις, είναι με εικόνες και το υποσυνείδητό μας με εικόνες λειτουργεί. Η γλώσσα του είναι εικόνα. Γι' αυτό λέμε μια εικόνα στο 1000 λέξεις. Έχει νόημα. Και γι' αυτό και όταν κοιμόμαστε και είμαστε στο έλεος του υποσυνείδητου, με εικόνες λειτουργούμε. Τα όνειρα είναι μια σειρά από εικόνες. Ας δούμε τι λέει ο Πλάτων. Γιατί θα ήθελα να επαναλάβω εδώ ότι η ελληνική φιλοσοφία, ειδικά η πλατωνική και η νεοπλατωνική φυσικά, συναντούν τα θαύματα με ένα απόλυτο τρόπο. Όταν μελετάμε τα θαύματα, μελετάμε ελληνική φιλοσοφία. Μας λέει λοιπόν στον Τίμεο, ο κόσμος που αντιλαμβανόμαστε με τις αισθήσεις μας είναι μια εικόνα ενός άλλου κόσμου, νοητού, αιώνιου και άριστου και αληθινού. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει και ένας άλλος κόσμος. Υπάρχει άλλος τρόπος να δω τον κόσμο? Υπάρχει άλλο είδος όρασης? Και ποια στάδια οδηγούν στην πραγματική όραση? Αυτό το ερώτημα μας βάζει στη συνέχεια της σημερινής άρτης, η οποία μας αποκαλύπτει ότι για να ανοίξουν τα μάτια μας, όχι αυτά τα υλικά αλλά τα εσωτερικά, θα περάσουμε από ορισμένα στάδια. Ένα πρώτο στάδιο στο οποίο θα μπούμε όταν αρχίσουμε να τίνουμε προς τον αληθινό κόσμο
είναι να αρχίσουμε σε αυτόν εδώ τον εικονικό κόσμο, την εικονική πραγματικότητα, να βλέπουμε και μια άλλη διάστασή της. Και όπως το περιγράφουν, αυτή η εισαγωγική ιδέα στη διαδικασία της εικονοποίησης που αποκαλείς όραση δεν έχει πολύ νόημα για σένα, τώρα θα πρόσθετα. Θα αρχίσεις να την καταλαβαίνεις όταν θα έχεις δει μικρές παρυφές φωτός γύρω από τα ίδια οικεία αντικείμενα τα οποία βλέπεις τώρα. Αυτή είναι η αρετή της πραγματικής όρασης. Μπορεί να είσαι σίγουρος ότι η πραγματική όραση θα έρθει γρήγορα όταν αυτό θα έχει συμβεί. Καθώς προχωρούμε λοιπόν, μπορεί να έχεις πολλά επεισόδια φωτός. Αυτά μπορεί να πάρουν πολλές διαφορετικές μορφές, μερικές από τις οποίες μπορεί να είναι εντελώς απροσδόκητες. Μη φοβηθείς. Αυτά είναι σημάδια ότι επιτέλους ανοίγεις τα μάτια σου. Δεν θα παραμείνουν όμως επειδή απλώς συμβολίζουν την αληθινή αντίληψη και δεν έχουν σχέση με τη γνώση. Αυτές οι ασκήσεις δεν θα σου αποκαλύψουν γνώση. Θα προετοιμάσουν όμως το δρόμο για τη γνώση. Μας λέει λοιπόν εδώ ότι θα αρχίσουμε κάποια στιγμή να έχουμε αυτά τα μικρά επεισόδια φωτός. Δηλαδή γύρω από αυτό το μολύβι μπορεί να δούμε κάποιο φως κάποια στιγμή ή μια αίσθηση του εαυτού μας ή κάποιου που κοιτάμε. Και δεν εννοεί την άβρα. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Είναι κάπως διαφορετικό, αλλά μην επεκταθούμε. Ναι. Ωστόσο, είναι μια εμπειρία αυτό, η οποία έρχεται μετά από ένα χρονικό διάστημα εκπαίδευσης και στοχασμού. Ωστόσο, αυτή η εμπειρία δεν είναι ούτε αυτή η αληθινή όραση. Είναι στάδιο προς την αληθινή όραση. Γι' αυτό, αν σας συμβεί, μην εντυπωσιαστείτε πολύ, μάλλον μη σας αγινέψει εντελώς. Απολαύστε τη, αλλά είναι στάδιο. Η αληθινή όραση αρχίζει πιο πέρα. Φαντάσου τι είναι λοιπόν. Ναι. Βέβαια θα μας εξηγήσει πολύ καλά αυτή τη διαδικασία της όρασης αργότερα, όταν θα είμαστε πιο έτοιμοι να την καταλάβουμε. Ας πούμε στην άσκηση 325, αρκετά δηλαδή πιο πέρα, μας εξηγεί ακριβώς πώς εικονοποιούμε. Για να είμαστε όμως σε θέση να το κατανοήσουμε, πρέπει να περάσουμε έτσι ήπια, σιγά σιγά, για να η αντίληψή μας λίγο να επεκταθεί, να ανοίξει, για να τα καταλάβουμε. Γιατί πρέπει να πούμε ότι τα μαθήματα θαυμάτων ανοίγουν διάπλατα την κατανόησή μας. Ανοίγουν διάπλατα την ικανότητα του νου μας να αντιλαμβάνεται πολύ περισσότερα από όσα είναι εδώ παρόντα τώρα. Όπως το να βλέπουμε μία εικόνα του άλλου και αυτή η εικόνα να είναι ντυμένη με νόημα που της έχω δώσει εγώ. Ή όπως να βλέπουμε μια επιθετική συμπεριφορά και να μην την ερμηνεύουμε ως κακία, αλλά ως κραυγή για αγάπη. Wow. Και αυτό για πιο πέρα, αλλά μπορούμε να το κατανοήσουμε λίγο πολύ. Ας προχωρήσουμε λίγο στην άσκηση. Ας δούμε πώς εφαρμόζουμε τη σημερινή άσκηση. Για την εξάσκηση λοιπόν τη σημερινή ιδέα, μπορούμε να το κάνουμε τώρα. Επανάλαβε την ιδέα πρώτα στον εαυτό σου. Οι σκέψεις μου είναι εικόνες που έχω φτιάξει. Κάντε το. Και μετά εφάρμοσέ την σε οτιδήποτε βλέπεις γύρω σου, χρησιμοποιώντας το όνομά του και συνεχίζοντας να το κοιτάζεις λέγοντας αυτός ή αυτό είναι μια εικόνα που έχω φτιάξει. Εκείνο είναι μια εικόνα που έχω φτιάξει. Κάντε το για μια στιγμή. Στρέψτε το βλέμμα σας και πείτε νοερά αυτό το αντικείμενο, αυτός ο άνθρωπος είναι μια εικόνα που έχω φτιάξει. Ωραία, προχωράμε. Δεν είναι αναγκαίο να συμπεριλάβεις ένα μεγάλο αριθμό συγκεκριμένων αντικειμένων για την εφαρμογή της σημερινής ιδέας. Είναι αναγκαίο όμως να συνεχίζεις να κοιτάς κάθε αντικείμενο καθώς επαναλαμβάνεις την ιδέα αρκετά αργά κάθε φορά. Η ιδέα πρέπει να επαναλαμβάνεται, δηλαδή αυτό είναι μια εικόνα που έχω φτιάξει. Αν και είναι φανερό ότι δεν θα μπορέσεις να εφαρμόσεις την ιδέα σε πάρα πολλά πράγματα κατά τη διάρκεια του 1 περίπου λεπτού που απαιτείται, προσπάθησε να κάνεις την επιλογή αυτών των πραγμάτων όσο το δυνατόν πιο τυχαία. Μην προτιμήσεις να πεις κάτι που δεν σου πολύ αρέσει. Αυτό είναι εικόνα. Και μην εξαιρέσεις κάτι. Λιγότερο από 1 λεπτό θα ήταν αρκετό για κάθε περίοδο εξάσκησης, αν νιώθετε άνετα. Αλλά να μην αφιερώσετε πάνω από 3 επαναλήψεις μέσα στη μέρα. Δηλαδή αυτό κάντε το άλλες 2 φορές σήμερα.
Ωραία. Νομίζουμε τώρα ότι μπορούμε να πάμε στο διαλογισμό. Ωραία. Έχεις πάρει μια αναπαυτική στάση για το σώμα σου. Κάθισε σιωπηλά και κλείσε τα μάτια σου. Σκέψου ότι το παρελθόν έχει περάσει. Το μέλλον δεν έχει έρθει ακόμα. Συνεπώς το μόνο που υπάρχει είναι αυτή η στιγμή, εδώ, τώρα. Συνειδητοποίησε ότι αληθινά είσαι και ότι αληθινά έχεις είναι στο τετραγωνικό που πιάνεις αυτή τη στιγμή, εδώ τώρα. Και αυτό είναι αρκετό. Για λίγο εστιάσου στην αναπνοή σου. Παρατήρησε πώς εισπνέεις και πώς εκπνέεις. Συγκεντρώσου στην εισπνοή-εκπνοή σου. Με κάθε εισπνοή συγκεντρώνεσαι όλο και περισσότερο. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις. Χαλαρώνεις όλο και περισσότερο. Με κάθε εισπνοή συγκεντρώνεσαι όλο και περισσότερο. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις το μέτωπο, τον αυχένα, τους ώμους χαλαρώνουν τα χέρια, ο κορμός του σώματος, η λεκάνη, χαλαρώνουν τα πόδια ως τις άκρες των δακτύλων. Και με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις και πας βαθύτερα μέσα στην πιο βαθιά χαλάρωση. Με τη δύναμη της συγκεντρωμένης σκέψης και προσοχής σου μπορείς τώρα να φανταστείς, να οραματιστείς το κατάλευκο φως που σε περιβάλλει. Είναι το φως της τέλειας αγνής συνειδητότητάς σου. Μέσα σε αυτό το φως νιώθεις σιγουριά, νιώθεις βεβαιότητα, εμπιστοσύνη, ασφάλεια και θεία προστασία. Αυτό το φως είναι πάντα μέσα σου. Δεν είναι από αυτόν τον κόσμο. Ήρθε μαζί σου από το πατρικό σου σπίτι και έμεινε μαζί σου επειδή είναι δικό σου. Λάμπει μέσα σου επειδή φωτίζει το σπίτι σου και θα σε οδηγήσει για λίγο να θυμηθείς εκείνον τον απέραντο κύκλο της ειρήνης σου που φέρνεις μαζί σου επίσης από το πατρικό σου σπίτι. Αυτός ο κύκλος της ειρήνης που φέρνει μαζί του το φως δεν μπορεί να χαθεί. Κοίτα πως ανοίγει μέσα στο φως ένας άλλος τόπος, λαμπρός, απλός, μέσα στο φως του ήλιου. Μέσα σε αυτόν τον τόπο που ανοίγει, τον υπέροχο, παρατήρησε πως περιμένουν οι χιλιάδες περιστέρια και κρατούν στο ράμφος τους ένα κλαδί ελιάς.
περιμένουν να τους δώσεις την αποστολή τους. Και αν η καρδιά σου είναι έτοιμη και αν ο νους σου είναι πρόθυμος, ζήτησέ τους να γίνουν οι αγγελιοφόροι της ειρήνης σου. Ζήτησέ τους να πάνε στα πέρατα του κόσμου, στα πέρατα της οικουμένης, και να αφήσουν το κλαδί της ελιάς όπου υπάρχει ανάγκη για ειρήνη στον κόσμο. Και αν η προθυμία σου είναι αρκετή και η ετοιμότητά σου, θα τα δεις να ανασηκώνονται απαλά, να κινούν απαλά τα φτερά τους και να πηγαίνουν σαν αγγελιοφόροι της ειρήνης σου στα πέραντα της οικουμένης, να φέρουν το μήνυμα σαν μια ευλογία στις καρδιές όλων όσων το χρειάζονται. Τώρα έχεις κατανοήσει ότι όλα τα περιστέρια είναι οι άγιες σκέψεις σου που είναι πάντα εδώ, μέσα στο φως, εκεί που στέκεσαι, περιμένοντας να φέρουν το μήνυμα της ειρήνης, της σιγουριάς και της εμπιστοσύνης που φέρνεις μέσα σου από τον Άγιο οίκο σου. Και τώρα ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε. Επιστρέφεις με την ειρήνη στην καρδιά σου, στο νου σου, στα μάτια σου, στην κίνησή σου, στο βλέμμα σου, στην ανάσα σου, έτσι που η παρουσία σου στον κόσμο να είναι μια ευλογία για όλους όσους το έχουν ανάγκη και ένα μοίρασμα για αυτούς που έχουν αναγνωρίσει αυτήν την ειρήνη μέσα τους. Επιστρέφεις και το σώμα σου το νιώθεις τώρα πιο υγιές, πιο εύρωστο, το νου σου αναζωογονημένο με διάβια. Και σιγά σιγά ανοίγεις τα μάτια σου. Ας είμαστε για πάντα ευλογημένοι. Είμαστε πάλι εδώ. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε πίσω. Και όπως ακούω διαλογισμό, ο διαλογισμός μιλάει για ένα άλλο είδος σκέψεων. Και έτσι σιγά σιγά θα κατανοήσουμε ότι υπάρχουν και άλλες σκέψεις μέσα στο νου μας που θα τους παραγγείλουμε να έρθουν. Ναι.
που τα θαύματα τις ονομάζουν Άγιες σκέψεις. Και να πούμε ξανά ότι η αγιοσύνη ή ο Άγιος στα θαύματα έχει έναν ορισμό. Άγιος, Άγια ή Άγιες σκέψεις είναι αυτό από το οποίο έχει εξαλειφθεί πλήρως η επιθετικότητα. Η ιδέα της επίθεσης δεν έχει θέση, ούτε η έννοια της αμαρτίας. Ωραία λοιπόν, αύριο θα είμαστε πάλι μαζί στις 10 το πρωί. Χαίρετε. Καλή σας μέρα.